κυρία Αντιδήμαρχε Πολιτισμού που μας φιλοξενείτε σήμερα εδώ, κύριε Βουλευτά, κύριε εκπρόσωπε του Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Κούκουζα, κύριε Ελευθέρη Παπαγεωργόπουλε, πρώην Υπουργέ. Αυτός ο χώρος που βρισκόμαστε σήμερα είναι φορτωμένος με μνήμες ακατάλητες από τους σπουδαίους ανθρώπους που τον δημιούργησαν. Και αυτές τις μνήμες φρόντισαν σήμερα να ζωντανέψουν οι δύο εξαιρετικοί εισηγητές, ο κύριος Μανώλης Τεριούλης, διδάκτορ φιλολογίας, και άλλα πολλά που δεν μου επιτρέπει να πω εκτός από αυτό, και ο συμπατριώτης μας, και μάλιστα εδώ από την Τριάδα, ο αρχαιολόγος κύριος Νίκος Καρατζάς. Ο κύριος Τεριούλης μας έβαλε σε ένα διαφορετικό κλίμα αυτό των δημοτικών τραγουδιών που γεννήθηκαν κατά την Επανάσταση και που εκφράζουν με τρόπο πηγαίο τα αισθήματα και την ψυχολογία του λαού εκείνης της περίοδου. Ο δε κύριος Καρατζάς μας σύστησε με τον καλύτερο τρόπο τον ήρωα του 21 Νικόλαο Κριεζώτη, γενάρχη της ιστορικής οικογένειας Κριεζώτη. Τους ευχαριστούμε και τους δύο ιδιαιτέρως. Και θα μου επιτρέψετε ακόμη να πω δύο λόγια για την Πρόεδρο, την κυρία Βασιλική Θάνη, η οποία τείνει να καθιερώσει αυτές τις επιμορφητικές δράσεις του τμήματος. Πέρσι, ας πούμε, είχαμε επισκεφθεί τον Ιερό Ναό του Οσίου Ιωάννη του Ρώσου και ξαναγηθήκαμε στο Μουσείο Μικρασιατικού Πολιτισμού στο Προκόπη, και ακολούθησε η Διψός, όπου πραγματοποιήθηκε εκδήλωση με θέμα τους πρόσφυγες της Μικρασιατικής καταστροφής στην Εύβοια, και μετά επίσκεψη στο ιστορικό μοναστήρι του Οσίου Δαβίδ. Ενδεχομένως κάποιος να ρωτήσει, μα γιατί μια πρώην Πρωθυπουργός και Πρόεδρος του Αριού Πάγου να αποφασίσει να ασχοληθεί τόσο σοβαρά με ένα σύλλογο, με το τμήμα Χαλκίδα της Εταιρείας Εγωικών Σπουδών. Η απάντηση χωράει όλη σε μία μόνο λέξη: μεράκι, που σημαίνει πάθος, αγάπη και φροντίδα με ό,τι καταπιάνεται. Και δεν είναι τυχαίο ότι από 30 πάνω κάτω μέλη του τμήματος, όταν το παρέλαβε, σήμερα μετά από 2 χρόνια και λιγότερο, το τμήμα έχει φτάσει αισίως 170 ενεργά μέλη. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά για την παρουσία σας. Το λόγο έχει η κυρία Ευαγγελία Τζεράνη Μήταλα, Αντιδήμαρχος Πολιτισμού του Δήμου Δυρφίων Μεσαπίων. Κυρία μου και εγώ, αυτό που θα ήθελα, 2 λόγια, είναι ευχαριστίες. Σας ευχαριστούμε που πραγματικά τιμάτε τον τόπο μας. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν, κύριοι βουλευτές, κύριε εκπρόσωπε της Περιφέρειας, Περιφερειάρχη κύριε Κούκουζα, όλους σας έναν προς ένα και μία προς μία, για την τιμή που μας κάνατε να έρθετε να γνωρίσετε από κοντά το εμβληματικό αυτό μνημείο του τόπου μας, αλλά να μιλήσουμε και για μια εξέχουσα προσωπικότητα, τον Νικόλαο Κριεζώτη, και αναφερθούμε σε όλη την πορεία της οικογένειας. Αυτό όμως το οφείλουμε σε μια ξεχωριστή προσωπικότητα, όχι μόνο της Εύβοιας, γιατί είναι γέννημα εδώ του τόπου μας, αλλά όλης της χώρας. Στην πρώην Πρωθυπουργό, την πρώην Πρόεδρο του Αρείου Πάγου, έναν εξαιρετικό άνθρωπο που εγώ υποκλίνομαι, την κυρία Θάνου. Την ευχαριστούμε από καρδιάς που σκέφτηκε, και είναι μεγάλη τιμή για μας, και βέβαια που είναι εδώ και που έγινε αυτή η εκδήλωση, και βέβαια το δήμαρχό μας που την υπέρ αγαπάει, την εκτιμάει αφάνταστα, και συνεργάστηκαν για να γίνει αυτή εδώ η εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς, ευχαριστούμε τους 2 ομιλητές, τον κύριο Στεριούλη, για τα τόσο σημαντικά γεγονότα που ανέπτυξε, και βέβαια το δικό μας τέκνο εδώ του τόπου μας, ο οποίος είναι συνεργάτης του Δήμου, είναι μέλος της Επιτροπής Πολιτισμού, και μαζί κάνουμε πραγματικά θαύματα, τον κύριο Καρατζά Νικόλαο. Τους ευχαριστούμε και τους δύο. Εύχομαι κάθε καλό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στον τόπο μας, και
να ξέρετε, το προείπε νομίζω και ο Δήμαρχος, ότι δουλεύουμε, κάνουμε όνειρα και με το Πανεπιστήμιο και με το Πολεμικό Μουσείο για να πάρει ταυτότητα το κτίριο, το οίκημα αυτό και μαζί του και όλος ο Δήμος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Να είστε καλά.